Μετά από μεγάλη έρευνα μακριά από τα διαβάσματα, κατέληξα στο ότι είναι λογικό όταν δεν σου λείπει κάτι να σε ιντριγκάρει το παράνομο. Εγώ, ας πούμε, δεν φαίνεται να μου λείπει κάτι. Σπιτάκι, τάξη, ασφάλεια, καλή βαθμή, φίλοι. Κι όμως, τι θέλω την ατασταλία μου. Ναι. Η Φανή είμαι. Έλα, Φανή. Τέταρτος. Η μητέρα σου τα έφτιαξε τα γλυκά. Ναι. Θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που με πήγατε στο νοσοκομείο. Εδώ που τα λέμε δεν έχει ξαναλιποθυμήσει η γυναίκα μπροστά μου. Βλέπω ότι τώρα είσαι καλύτερα. Είναι και ευκαιρία να σου ζητήσω συγγνώμη για τότε που δημοσίευσα το διήγημά σου χωρίς να σε ρωτήσω. Με τη Μάιρα τα βρήκατε? Ναι, δεν υπάρχει θέμα. Συγχαρητήρια και για τη σελίδα που στήσατε στο ίντερνετ. Φοβερή ιδέα. Είναι λίγος καιρός που άρχισε να λειτουργεί. Ελπίζουμε να πάει καλά. Ένα πείραμα είναι. Φανή, είσαι μία από τις μαθήτριες που από την αρχή ξεχώρισε. Αλήθεια. Έμαθα ότι κυνηγάς την ιατρική. Δεν την κυνηγάω ακριβώς. Απλώς για εκεί σκεφτόμασταν. Κοίτα, εδώ και καιρό ήθελα να σου προτείνω κάποιες σχολές άσχετες με την ιατρική που νομίζω ότι. Θέλω. Συγγνώμη. Δεν το εννοούσα. Δηλαδή, όχι, το εννοούσα, αλλά δεν το ήθελα. Δηλαδή, περίμενε, όχι. Το ήθελα, αλλά δεν έπρεπε να το κάνω. Τουλάχιστον τα γλυκά δεν τα φάσανε νόστιμα. Αυτό το ύφος που παίρνει της παρηγοριάς μου τους πάει, μαϊδιάζει. Εγώ φταίω, πώς ασχολούμαι. Τα έχω πάρει με την πάρτι σου, έτσι. Και η Μάιρα έχει μισοτρελαθεί και έχει κλειστεί τόσες μέρες μας, αλλά τουλάχιστον αυτή έχει λόγο. Εσύ τι? Τόσο πολύ. Ναι, ρε, τόσο πολύ. Σκάς. Αφήστε με, ρε. Το καταλαβαίνετε, αφήστε με. Ρε Πέτρο, τι φωνάζεις, φίλοι σου είμαστε. Τι είμαστε? Φίλοι. Καταστρέφουμε ένας τον άλλον, αυτό είμαστε. Τι λέει? Κανένας δεν κάνει ό,τι θέλει. Όλοι περιμένουμε τους άλλους να μας πούνε τι. Το έχεις χάσει, έτσι. Εγώ. Και κοίτα ποιοι μιλάνε. Εσύ που όρμησες τον καθηγητή Σαλισάρα, σούργελο έγινες, σαν τη Μάιρα. Εσύ τι, άρχισες να ασχολείσαι παραπάνω μαζί μου για να πάρεις πάλι το ρόλο του μπαμπά. Φρόντισες πρώτα ένα πρώην τοξικομανή και μετά να σπασικλάκεις σαν και εμένα. Πετράκη, ή το κατεβάζεις, θα γίνει ο χαμός εδώ μέσα. Ο ένας μας αντιγράφει τον άλλον, αυτό γίνεται. Και εγώ δεν ξέρω τι να πάρω και από ποιον. Και κανένας σας ποτέ να μην παίρνει τίποτα από μένα. Λοιπόν, αφήστε με στη μελαγχολία μου, πειράζω κανέναν. Ζήτω η κατάθλιψη. Λοιπόν, φύγατε, έλα. Και πάρε και τα αστιάκια σου μαζί, Αμπτέλ. Όρεξη είχα τώρα να σας βλέπω χεράκι ερωτευμένους. Ξύπνα, Πέτρο. Μερικές φορές είναι καλό να αντιγράφουμε κάποια πράγματα. Και να σου πω κάτι, απ' τη Μάιρα το μάθα το να παίρνω πρωτοβουλίες. Αλλά συναισθήματα έχω. Έφευγα τα βράδια κρυφά και ξενυχτούσα. Έπαιρνα μηχανάκια φίλων και τα έλειωνα. Βουτιές από τρελά ύψη. Πολλές γκόμενες ταυτόχρονα. Σιγά μου γκολώσω. Το βλέπεις εξάλλου. Η μάνα μου το έχει χάσει μαζί μου. Και δεν μου έχει πει ποτέ όχι, γιατί ξέρω ότι θα το κάνω έτσι κι αλλιώς. Μέχρι και το αμάξι του πατέρα μου έπαιρνα χωρίς δίπλωμα και αυτό το έχει καταλάβει. Αλλά δεν έλεγε τίποτα. Η Φανή ήταν πάντα πιο πίσω. Στον κόσμο της. Κλεισμένη στα βιβλία και γενικά καθόλου της περιπέτειας. Και γι' αυτό δεν μπορούσε να με ακολουθήσει. Μάνο! Πού ήσουν, παιδί μου? Φύγε. Έγινε κάτι? Είπαμε, βγαίνει. Έμπλεξες σε καυγά πάλι, έλειπες όλα. Ρε μάλακες, με ότι δεν καταλάβαινε, θα το φύγε! Στο διάλο! Είσαι τρελό, παιδί μου! Από μένα περιμένεις να ζήσεις. Και από αυτά που έχω να σου πω και που δεν σου λέω. Μέχρι και οι φίλοι σου έχουν αρχίσει να συμβάριονται. Όπως όλοι μας. Σταμάτα! Μια ζωή σκατοχόντρη και βαρετή ήσουνα. Τα κιλά μπορεί να τα έχασες, αλλά όπως και να το κάνεις, όσο και να το προσπαθήσεις, μια ζωή είναι αξιολύπη, τον μπάζο θα μείνεις. Έλα, κάτι με, φύγε!
Λοιπόν, το σχολείο έχει γεμίσει με καθηγητές που κοιτάζουν το ρολόι τους για να φύγουν ακριβώς το λεπτό. Οι συμμαθητές μου λένε όλη την ώρα βλακίες και ο κόσμος στους δρόμους περπατάει σαν μαστουρωμένος. Και όλοι ξεσπούν νεύρα. Λοιπόν, όταν απογοητεύεσαι καθημερινά από όλους τους άλλους γύρω σου, υπάρχει περίπτωση να μπορείς να κάνεις όνειρα για το μέλλον σου. Μαρία, ποιος ήταν αυτός έξω? Ποιος? Ένας νεαρός, φίλος σου. Δεν καταλαβαίνω για ποιον μιλάς. Καινούριο φλερτε. Καλά δεν το έθεσα. Γιατί όσες φορές έχω πει τη λέξη γκόμενος, εσείς αλλού για αλλού. Τον ξέρεις καλά, είναι από το σχολείο? Πρέπει να φύγω. Όχι, θέλω να μου κάνεις μια χάρη. Όπα. Θέλω, σε παρακαλώ πολύ, σε παρακαλώ, να ακυρώσεις όλες τις συναντήσεις με τους φίλους σου εκτός σπιτιού για λίγες μέρες. Ναι, δεν κατάλαβα μία από αυτά που είπες. Θέλω να μείνεις αυτή τη βδομάδα μέσα στο σπίτι. Είσαι τρελός. Τώρα που καλοκαίρια στα κλειστό μέσα. Ναι, θέλω να το κάνεις για χατήρι μου. Ναι, πολύ καλό το χειμωράκι, αλλά δεν παίζει. Αφού δεν ακούς με το καλό, δεν ξέρω τι άλλο να κάνω. Σου ζήτησα να μείνεις μέσα, παιδάκι μου. Ζήτησα να μείνεις μέσα. Το καταλαβαίνεις? Και εσύ εξαφανίζεσαι. Να σου πω, δεν σου έχω δώσει λογαριασμό ποτέ, δεν θα το κάνω τώρα, εντάξει? Θα κάνω ό,τι γουστάρω. Για λίγες μέρες μόνο. Δεν καταλαβαίνω. Δεν χρειάζεται. Επιστρέψουμε. I don't care what they say. I'm in love with you. But they don't know the truth. Έλα, Απτέλ. Τι κάνεις? Καλά. Να σου πω, θέλω μια χάρη. Ναι, θέλω να με συνοδεύσεις κάπου. Όχι ρε, χύμα, σιγά. Καλά, οκ. Hello, Peter. Τι θα έλεγες να κάνουμε κάτι αύριο μαζί? Το καζανάκι είναι αυτό που ακούγεται. Μανώ, έλα. Έχω να σου κάνω μια πρόταση, μιας και πως τηλεοπτικό ζευγάρι γράφουμε. Ρε, Αμπτέλ, σαν κολλητή σου το ζητάω. Πετράκη, αν έρθεις, θα πω σε όλο το σχολείο ότι το κάναμε και ότι ήσουν ατέλειος. Μόνο αν σου κάτσω θα έρθεις. Τι να σου πω, μόνο λόγια είσαι ρε Μανολό. Ναι, Αμπτέλ, δεν καταλαβαίνεις. Σε πάω τρελά και πρέπει να έχω ένα φίλο μου εκεί. Όχι. Γιατί ρε Μάνο? Κρίμα. Θα είναι και οι άνθρωποι της τηλεόρασης εκεί. Μοντέλα. Τέλεια, θα σε περιμένω εκεί. Γιατί δεν σε έχω. Αν ήμουν εγώ ο Σούπερμαν θα την είχα κάνει από τον πλανήτη, γιατί και τα γυαλιά να βγάλω πάλι σκατά είμαι, χάλια. Κλάρκ Κέντ, μία ζωή. Κι εγώ. Δεν είμαι σαν τους άλλους. Το έπαθες κι εσύ σαν εμένα? Ναι. Πότε? Από την πρώτη στιγμή. Λικανά, αλλά δεν είμαστε σε καθημερινή σειρά. Πες πότε. Από όταν άρχισες να... Είσαι συνέχεια εκεί όταν κοιμάμαι. Και το έχω ψάξει πολύ. Αν σκέφτεσαι κάποιον συνέχεια, όταν πας για ύπνο, είναι λογικό. Και ακριβώς επειδή σε σκεφτόμουν συνέχεια... Πέτρο. Το νιώθω. Υπάρχουν κι άλλες εκεί πέρα? Πλέον όχι. Μόνο εσύ. Πολύ εγκεφαλικό. Καθόλου.
Πολύ καθημερινή σειρά. Μ' αρέσει.